Δεν θέλω να. Ποτέ δεν σχολιάζω ποτέ την ιδιωσία. Το είδατε μόνοι σας, εσείς τα κρίνετε. Θεωρώ όμως ότι σήμερα έγινε μια καλή προσπάθεια από το παιδιό. Δεν μπορώ, δεν εισπράττω ποτέ σαν προπονητής να πω συγχαρητήρια για στην ΙΤΑ. Αλλά το τουλάχιστον τα παιδιά αξίζουν ένα μεγάλο μπράβο για την προσπάθεια που κάνουν. Γιατί αυτή η ομάδα έχει αρκετά προβλήματα. Παίζανε δύο φατάρι που δεν έχουν κάνει καθόλου προπόνηση. Ο Σίμης έπαιξε με ένα πόδι που τραυματίας. Εντάξει, έγινε μια προσπάθεια. Για την φάση που έφαγε δεύτερη κάρτα ο παίκτης μας, που ζήτησαμε πέραν για την απόψη μου ήταν πέραντι. Ο Ημεραλλάι. Τι γνώμη έχεις? Εντάξει, πιστεύω εκείνοι οι διαιτητές, έτσι όπως έδειξε ο διαιτητής στο σημερινό παιχνίδι, θεωρώ ότι ήταν λίγο αυστηρή η κάρτα. Δεν τους πέρασε δεύτερη κίτρινη για το θέατρο. Δεν τα σταθώ εκεί τόσο πολύ. Ξέρετε κάτι, ότι στο Διαγόρα όταν χάνετε δύο πρώτα παιχνίδια, σίγουρα χάσαμε ένα σεβασμό. Και μας αποδείχαν σήμερα και οι διαιτητές ότι δεν μας σέβονται πλέον. Θεωρώ ότι ο Διαγόρας αξίζει περισσότερο σεβασμό. Όπως είπα, τα παιδιά σήμερα μας στείλουν ένα θετικό μήνυμα. Αυτό που με στενοχωρεί που στο επόμενο παιχνίδι που είναι οριακό για εμάς με τον Νικολακάκη, θα έχουμε τρεις απουσίες βασικές του Καραγεωργίου, του Παπαδημητρίου και του Ημαλολάη. Αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι. Κύριε Τσίρκοβιτς, να πάμε λίγο όμως στο αγωνιστικό, πέρα από τη διετσία που δεν θέλετε να σχολιάσετε. Έπαιξε πολύ καλύτερη μπάλα ο Διαγόρας σχέση με το πρώτο ματς όταν ήρθε στην Αθήνα. Τι ήταν αυτό που αλλάξατε και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα, παρότι σήμερα δεν ήρθε η νίκη? Δεν άλλαξα εγώ, άλλαξαν οι παιδιά. Γιατί δουλέψαμε αρκετά σε θέμα αλλαγή νοοτροπία, που επιμένω ότι οι παιδιά που προστασίασαν μια αγορά πρέπει να αλλάξουν νοοτροπία να σταθούν στη ΔΕΛΤΑ Εθνική. Σίγουρα, γιατί πρέπει να συνειδητοποιήσουν πού βρίσκονται, σε ποια ομάδα βρίσκονται και τέτοια. Το αποδείξανε σήμερα και πιστεύω ότι με κάποιες επιστροφές του Πατούχου, του Σίνε να είναι σε καλύτερη αγωνιστική κατάσταση, πιστεύω ότι η ομάδα μπορεί να δείξει ένα καλύτερο πρόσωπο. Ναι. Έχω μάθει να είμαι μαχητής στα δύσκολα και θεωρώ ότι είναι η τιμή μου που το εργάζομαι στο Διαγόρα και το μόνο που μπορεί να υποσχεθώ θα γίνει μεγάλη προσπάθεια. Από εκεί και πέρα ελπίζω να καταφέρω. Κύριε Τσίρκοβιτς, στην πρώτη αγωνιστική, όταν τα είπαμε για πρώτη φορά, είπατε ότι χρειάζεται μάλλον ο Διαγόρας να πάει μέχρι τώρα όσο μπορεί και το Γενάρη να γίνει 2-3 προσθήκες, ώστε να σώσουμε τη φετινή χρονιά. Το επιμένω και με την σημερινή εμφάνιση κάπως δικαιώνομαι, γιατί θεωρώ ότι αυτά τα παιδιά έχουν ταλέντο. Αποτύχαν σήμερα και με 3-4 προσθήκες το Ιανουάριο. Έμπρεπε προσφέρω να πιστεύω ότι ο Διαγόρας μπορεί να είναι στην εφτάδα που λένε ότι οι πρώτες 7 ομάδες αλλάζουν κατηγορία. Άρα και μετά τη σημερινή εμφάνιση και επειδή μπαίνουμε και στον Νοέμβρη, σιγά σιγά αρχίζετε να σκέφτεστε και κάποιους πιθανούς παίχτες για να έρθουν στην ομάδα? Ναι, σίγουρα το πιστεύω σε αυτό που σας λέω και ελπίζω ότι ο Διαγόρας θα βρει, ναι, σίγουρα θα βρει το δρόμο, είτε με το Τσίρκο είτε χωρίς το Τσίρκο. Ο Διαγόρας οφείλει να βρει.